Να το πάρεις. Το κοτσάκι να βρει. Πάρ' το κοτσάκι. Είπα, το διαθέτει Πενίνα, ήρθε από τον Καναδά, το διέθεσε στον Όμιλο. Τα λεφτά πάνε για την Αγία Τριάδα, το είπα αυτό. Τώρα να δούμε ποιος θα το κερδίσει. Θα το διπλώσουμε και θα το σιδερώσουμε και θα το πλύνουμε. Για να έρθει λοιπόν ένα πιτσιρίκι εδώ πέρα να τραβήξει ένα κτίριο. Έλα εδώ κούκλα μου, συμπιές. Άννα, το μάστορα είσαι. Και εδώ μέσω. Θα πάρτε και τον τραπεζομάτρο και τα βραβεία τα άλλα. Το μάστορα. Είναι εικόνα το μάστορα. Του κόνα, όχι το μάστορα. Ένα χαρτάκι θα πάρεις από μέσα και επειδή εσύ ξέρεις και γράμματα θα μας πεις τι αριθμό έχει πάνω. Αυτό τι είναι. Κοτσάκι, μην κάνεις δοθείες. Μην κάνεις δοθείες. Για βάλ' το χέρι σου μέσα. Όχι αμέσως, περίμενε. Ανακάτεψε τα λίγο. Ανακάτεψε. Πάρε ένα χαρτάκι. Ένα χαρτάκι. Τι λέει εκεί. Βλέπεις. 554. 554. Ο αριθμός. Όντως 554. Εδώ πρέπει να είναι. Κερδίζει το τραπεζομάντιλο. Εδώ ήταν, μωρά, αφού. Ποιος το έχει, για κοιτάξτε λίγο τα δοχεία. 554, γιατί είχαμε δύο μπλοκ. Από το 1 μέχρι το 100 και από το 500 μέχρι το 600. Είναι σωστό το νούμερο. 554, ποιος το έχει. Δεν το έχει κανένας, το πάρω εγώ πίσω από την πετσέτα. Δεν μπορεί. Εδώ πουλήθηκε. Κότσι, ας την πετσέτα και πάρει το τραπεζομάτιο. Για μισό λεπτό. Μου άφησε κάτι ραχεία ο Μητσοκατσίδης. Είναι δύο. Εδώ είναι, εδώ είναι. Ο Μίτσο Κατσίδης, ο γιος του αγροφύλακα, του Κώστα Κατσίδη. Εδώ είναι το νούμερο. Πάρ' το Πενίνα. Εσύ που το προσέφερες, να δείξεις σε όλους ότι το βρήκαμε το νούμερο και ότι το κερδίζει ο Μίτσο Κατσίδης, ο γιος του αγροφύλακα, του Κώστα Κατσίδη. Έφυγε προ λίγο και μου τα άφησε εδώ τα λαχεία για να τα δούμε. Μπορεί να τα αφήσει στο δώριο, δεν ξέρω τι θα κάνει, μπορεί να... Σαν τον Παπαδόπουλο, το πήρα από την Γιάφα και το πήρε. Το πήρε στην τραγίλα και ξαναγύρισε. Σημασία έχει ότι έγινε η διαδικασία, είναι αδιάβλητη και ότι το κέρδισε ο Μίτσο Κατσίδης. Τι αδιάβλητη, άμα έχει το κοτσάκι και τα κουνάει, δεν είναι αδιάβλητη. Δεν υπάρχει λαθεία στο Σουλιμάν, ότα. Στο χορό δεν ξέρω. Ο Παπαγιώργης είναι παπάς. Άκουσε ρήφη. Ο Παπαγιώργης είναι παπάς, δεν πρόκειται να πει ψέματα. Εσύ είσαι χορευταράς, μπορεί να το πάει στο χαρτιά. Ο Κοτσάκης είναι χοροφύλακας, μπορεί να το πάει στη Βαλίρα. Λοιπόν, ναι. Θα προσέξετε πολύ εσείς οι δύο, γιατί είσαστε δύο. Κοίτα να δώσει το βραβείο στο μάστορα. Πού θα δώσετε το βραβείο. Αλλά... Ποιο. Το τραπεζομάτιλο. Θα το δώσουμε στο δώριο άνθρωπος. Μη φοβάσαι ρε Χριστιανέ μου, δεν σε κατηγορούνε. Άστο. Θα σε κουράσει. Ας το κάτω εδώ γιατί πρέπει να το πάρουνε. Πρέπει να γίνουν 3 χώροι, όχι ένας. 3 χώροι. Και η Επιτροπή να έχει τα μάτια της 14 να μην αδικήσει κανέναν. Δεν έχει σημασία το κοντοστάρικο ποιος θα το πάρει. Σημασία έχει να το πάρει ο καλύτερος ή η καλύτερη. Προηγουμένως είδα μια νεάνιδα η οποία εμένα μου άρεσε, αλλά εγώ δεν είμαι στην Επιτροπή. Δεν είμαι, εντάξει. Ούτε προσπαθώ να επηρεάσω. Αυτό να προσέχει η Επιτροπή. Με επηρεάζεις τώρα, άμα λες τέτοια με επηρεάζεις. Εσύ είσαι Επιτροπή, εσύ να ψηφίσεις. Κράτα έχει μας είναι και... Εγώ δεν σου λέω τι θα ψηφίσεις. Ο Πούλου θέλει να απευθύνει τον λόγο και να ευχαριστήσει
για την βράβευσή της. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Πραγματικά τα 50 ευρώ δεν είναι κάτι το τραγικό, απλά εγώ θα το αφήσω για το σύλλογο, γιατί θέλω και του χρόνου να έρθω να διασκεδάσω, να έχετε περισσότερη διοργάνωση και πραγματικά θα ήμουν πολύ ευτυχισμένη να ζούσε ο παππούς μου, να με δει, θα χαιρόταν, αλλά νομίζω ότι είναι πολύ κοντά μου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Χαίρετε κορίτσι μου που είσαι που είναι, χαίρετε ο παππούς μου. Χαίρετε κορίτσι μου. Μπράβο σου και το χρόνο. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ και εγώ θα τα διαθέσω τα χρήματα για το σύλλογο. Εύχομαι να είμαστε όλοι καλά και να είμαστε όλοι και του χρόνου εδώ. Μπράβο. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ στις δύο κοπέλες.